Άντε να βουρήσουμε και πιάσε μας η κρίση. Δίχως παρά στην πούγα του ποιος μπορεί να ζήσει. Χάνει ο ρίκος όπου τζιτζι βέβα το μαρδάκι. Τζιπόρα αδυνάτη σε καπνί μου και καβάκι. Ο κάτος ούλα τα θωρεί και ούλα τα τσανιάζει. Εκείνη και security και ποιος θα το συντάξει. Κάτω security. Εν ευκαινώ λαλό σας. Είμαι ο Γιώργος Μάπουρος, κουλίκου κληρονόμος. Μάπα και ο τίποτε, να τα φάει ο φόρος. Ο Ρίκος έσφιξε πολλά, καθόλου δεν τον πάω. Μα θα σας πω το μυστικό, εγώ θα του τα πάω. Αγγέλε μου! Τούτος είναι ο άντρας μου και τούτα τα μωρά μου. Τούτη είναι η μάνα μου και τούτη η πεθερά μου. Πολλαπλή! Φακασμό! Κουράτε να βουρήσουμε, φωνάζουν οι γειτόνοι. Και θα γίνω κι εγώ παπάς και πιάσα την υπόνη. Γιάννη, σταμάτα! Γιάννης παπάς εγώ τάτα και η Μαρία μάμα. Πώς μεγαλώνει το μωρό, μόνο να γίνει τάμα. Εν ευκαινώ λαλό σας. Καλό σας πεθύμισα και θα με τη Μαρία. Και ας βλέπουν τις κακίες τους θα γράψουν ιστορία. Κάτι με το μανόλαβε. Μαρία! Ξέρω, αλλά δεν σου λέγω. Εν ευκαινώ λαλό σας. Έλα πουλάκι του λίγο και με φοβάσαι χάρον, αφού το ξέρεις ρε με λίγο να σε χάρω. Εν ευκαινώ λαλό σας. Ανήρευτιακά. Και σπάσες με τούτο εν ευκαινώ. Εν ευκαινώ ρε πέπα λαλό σου. Εν ευκαινώ. Ευκήκε. Α? Ευκήκε. Καλύτερα να βγει το αυτί σου παρά να βγει το μάτι σου. Αου! Πού κολλά τούτο. Κάνει με τον τοφόρο σου, τι σας έκαμα ρε κουμπάρε μου, τι σας έκαμα εγώ και με τον φόρο συνέχεια. Διότι είσαι ένας φοροφυγάς πουλάκι μου. Και ξέρεις τι παθαίνουν οι φοροφυγαές. Διώκονται από την αστυνομία πουλί μου. Είσαι ένας φοροφυγάς ρε, σαν το φευκό ρε, που φεύγει από τη φυλακή και γυρεύκοντο ρε. Είσαι ένα χασάμ πουλί και πρέπει να διωχθείς πουλάκι μου. Κουτάσεις σχολμενάριαρικα ρε. Ρε χρειατάκο. Δεν μου ρε. Χρειατάκο. Είναι καλό το πήρα ρε κομμάτι. Ξαφόλα. Έριξα. Αστείο για τα 40. Ποια είναι τα παιδιά, τα 40 παλικάρια, από τη Λιβαδιά. Πού πάτε παλικάρια, πού πάτε ωραία παιδί. Πάτε να πατήσετε την Τριπολιτσή. Πιάστε τα ούλα ρε παιδιά, πίνακες έπιπλα. Μα τι κάνετε κύριε. Καλά, δεν ξέρετε τίποτε. Όχι, τι να ξέρω. Σας είπε τίποτε ο άντρας σας. Όχι, πες μου ότι ψέματα. Αγάπη μου είναι ψέματα. Τι να σου πω τώρα. Άντε ρε. Το κράτη μου. Δεν περίμενα να μου κάνεις έτσι έκπληξη. Τι έκπληξη μάνα μου. Παίζουμε στο σπίτι από την αρχή. Μωρό μου. Παίζουμε στο σπίτι από το τέλος. Σπίτι τέλος. The end. Όχι να σε κάνω πουλα. Να μου είσαι στο 30 και 25. Και την αφρόσα μου με την ησυχία μου. Συγγνώμη. Η αφρόσα. Ποιος είσαι? Ο φόρος.
κύριε. Κύριε. Να μας εμπερτέψεις. Παπαγάλια, δεν το ζήσεις. Τι του έκαμες, τι του έκαμες. Εγώ. Φρικό μου, βοήθεια κλέφτης. Να είσαι καλά, κυρία μου. Έλα τώρα. Στα πόλα μου τον κότσο. Τώρα να δεις, βουράτε γειτόνι. Κυρία μου, ηρέμησε να σου εξηγήσω. Στα πόλα μου είπανε. Να μην διαφεύγα. Ελάτε ρε, πιάστε το ρε. Ρωτάτε να μπόγινε, πιάστε το. Να στρογός εγώ, και στο ρεάνι εσύ. Εγώ δεν είμαι καθηγόν. Τελειώνετε και μου πιάστε το, λαλό σας πιάστε το. Μεν εγγύσετε πάνω μου γιατί. Τελειώνετε ρε, πιάστε τον εσύ και εγώ να πιάσω την αστυνομία. Τώρα λεπτό κύριε Πέμα, αν το συζητήσουμε πολιτισμένα πράγματα, εντάξει, ένα λεπτό. Μας πείτε τι έγινε, Ναι, ως γεγονός να φτιάμε τα γεγονότα που είναι αρχή. Πεςτε μας εσείς, κύριε. Τέλειωνε ρε εσύ που να του πει και πέστε μας εσείς κύριε. Κρίμα ρε τα διάλια που διαπάνω σου η δημοκρατία. Έλα έρθει μαθημούσια. Έλα μάνα. Άντε ρε πουλάδε, να σου δεσπίσεις. Καλή σου! Κύριε Πέμα, εξιάστρα κάτι φιλετάκια στην καζαρόλα. Έλα κολλήθηκα. Μπράβο, ζωντανός. Ζωντανός Ρίκο μου. Κυρία μου, ελιποθύμησε ο άνθρωπος. Άνοιξε την πόρτα, είδε με και έπαιζε. Το βρίσκεται ασυνοχώρος να φτιάχνει μπαρ. Είδες, ο καλός αστυνομικός δεν πρέπει να βιάζεται να βγάζει συμπεράσματα. Ρίκο μου, έλα μάνα μου. Κοίταξε με. Βέβαια, Ναι. ήρθε Ποιος μάνα μου. ο φόρος. Αμάνα μου, πατήλησε μπαλ. Αμάν, εκατούρισε πάνω του. Ποιος είσαι ρε κύριε, ποιος είσαι. Εγώ ο φόρος. Α, Φόρος, φόρου. Ο φόρος του φόρου των φόρων, ο φόρε. Δεν κατάλαβα. Κλείνω το ρε μάνα μου. Πού το κλείνει? Ε, Τι πεζοκράτη. Πού το κλείνει τον φόρο που μας έκλεισε αυτός. Μάνα μου τα έπιπλα μου, μάνα μου τα επιπλούδια μου, μάνα μου. Μην κάνεις έτσι ρε μάμα, να το γράφει άλλα ο παπάς. Έκαμε τα μαύρα και γέρημα ο παπάς Μαριγούλα. Εν και φταίει. Σιωπή ρε εσύ χωριάτη κι ανιψιά είναι να απολογηθείς. Κύριε Αναστάζια μου, τι σου έφτιαξε να σου φρόνιζε πιάνεις του ταυτοδίν του. Μαριγούλα, πού είναι οι διδυμούλες? Έκαντε σοφόρ. Τι? Αυτοί ευκορές αρνούνται να κάνουν γύρισμα. Να μου πεις και εσύ πιερώνοντες. Σιωπή ρε εσύ. Συγκεκαλυμμένη χωριατοπούλα, εν τούτο το θέμα μας τώρα. Αν δεν βλέπεις τι γίνεται, πιάσαν μας τα έπιπλα, τα πράγματα μας. το σπίτι μας. Τι? Το σπίτι μας. Σοκράτη! Τι λέεις! Πού θα μείνουμε τώρα? Χορκόνης. Τι γες, χωριάτικο παιδί! Τι γες! Πάμε χωριό! Πάμε χωριό! Πάμε χωριό! Είναι ωραίο το όρκο, Νάθια. Σιωπή εσύ! Χωριάτικου θείου! Χωριάτικης γενιάς, Σοκράτη! Πες μου ότι όλα αυτά που ζω είναι ένας χωριάτικος εφιάλτης. Πες Το μου. κάνεις τραγωδία ρε μάνα μου, όχι το δρόσο του κόσμου. Εννοείς στο χορκό. Θα πάμε στα βουνά, να ανατρέψεις καθαρόν αέρα, να δεις τα πεύκα, τις δρεματιές, τις μυρτιές. Τις όρνηθες, τις τσούρες, τους κατάρους, τους βρακάες, τις κοκκιάκαρες. Yes! Διαπήλες οι yes και yes που γύρω το πλευρό να κοιμάται, δεν πάω πουθενά. Δεν φταίει το μωρό, Αναστάσια. Εσύ φταίεις, Σοκράτη. Εσύ φταίεις για όλα, εσύ. Ο φόρος φταίει, Άθια. Ο φόρος. Καλά, είναι τα φόρος είσαι. Είναι το όνομα μου, μάστε. Κουμπάρε, μα επαυτίσας σε φόρο. Νικηφόρο. Έτσι με μου ρε κουμπάρε, επαυτίσας σε φορή. Όχι, όχι. Φορή λαλεί με γιαγιά μου. Ο παππούς μου ήταν Νικηφόρου Τσίνος, Νικηφόρου εγώ. Νικηφόρο πάει. Λιοφτανός. Είδες ότι ο καλός αστυνομικός δεν πρέπει να βγάλει αμέσως συμπεράσματα. Πού κολλά τώρα άλλο ρε. Πάντως όχι στο φτάνος. Είχε να κάψω τον άνθρωπο μέσα, σαν ήταν αχάπαρος, επειδή η κυρία Πέπα βιάζεται. Καταλάβετε. Κανείς ρε. Δεν έχει πρόβλημα κυρία Πέπα, στη υγεία σας. Να πάρε! Εσώς έμαθα τρόμου ρε! Με στην αστυνομία ρε! Δεν τρώω. Δεν τρώω. Πάτερ φεύγε. Ας το κάτω. Φεύγε μου φεύγε. Άμα δεν σας λιτώσουν, βουράτε λιτών. Τώρα φεύγε. Κι όταν λιτώσουν ρε φεύγε που δαμε. Ακούστε. Και ας σου πω, μην ξεχάσεις το νερό. Ποιο νερό.
Άντα ως κάψεις για 7 ευρώ κύριε Ρίκο. Είναι 70 ευρώ σαν το κουτούτσι ρε. Είναι 70. Συνειδητόκι. Απαναφείο που να μας βάλουν υποθήκη σπίτι του διασπαθείου μου που θα. Τέλειωνε ρε. Κατάλαβες. Ναι, είναι πολύ. Έφερα να κεράσω του ανθρώπου μια λεμονάδα. Γιατί είπες ο άνθρωπος θέλει λεμονάδα. Ναι, είπε μου, άμα είναι φορές τις πιζάμες. Και τα μπισκότα. Ορίστε κύριε, υγιένεται. Ξέρεις, βλάφτη, η λεμονάδα με μπισκότο είναι το χειρότερο πράγμα. Τα μπισκότα για τον Αρτεμάκη. Βλάφτουσε ρε. Βλάφτουσε, σε βλάφτου. Ναι, βέβαια, βλάφτουμε. Είναι να με φάω μπισκότο. Έφαγα μπισκότο, μαθαίνω από την κιάμωση. Είναι από την κιάμωση. Είναι από την κιάμωση. Έχει από την κιάμωση. Η κιάμωση είναι να φάεις ποντά τα σούθια τα φρέσκα πολλά ή κουτσά παθαίνεις κιάμωση. Άντε ρε κουμπάρε, μαθαίνεις το παπισκοτούθια. Καλό. Ναι, όχι, βέβαια, κύριε Πέπα. Παθαίνεις τα μπισκοτούθια. Είναι να με φάω μπισκότο που τον κύριο Ρίκο. Έφαγα μπισκότο που τον κύριο Ρίκο, έπαθα την κιάμωση. Περιπέζησε, γε μου, περιπέζησε. Λοιπόν, να που ήθελες να μας πεις. Βασικά είδα κάτω την ταπέλα πωλείται ή ενοικιάζεται διαμέρισμα. Κουμπάρε, με μου πεις, δεν αγοράσεις διαμέρισμα. Βασικά θέλω να νοικιάσω, αλλά αν βρεθεί καμιά καλή ευκαιρία... Δεν θα βρεις καλύτερη ευκαιρία από τούτη ρε που... Να σε λαλώ Νικηφόρο γιατί το φόρο σε μπορώ. Ό,τι θέλεις κύριε Ρίκο. Καλά, πέ μου, γιατί άμα με είδες έπαιζες. Ας σου πω έτσι να πιστέψεις, μια λεπτό να τελειώσω την κουβέντα μου. Ας σου πω και να πιστέψεις. Γι' αυτό σε είδα χτες. Να πούμε είδες. Επειδή είσαι να αγοράσεις το διαμέρισμα, ρε, κατάλαβες. Μα δεν είπαμε ότι να αγοράσω, μάστε. Μα καλύτερη ευκαιρία και να βρεις, κύριε Νικηφόρε μου. Πώς. Να τα βρούμε, να μην τα βρούμε. Θέλετε να πάμε να το δεις. Αφήσ' το γιο μου τον άνθρωπο να πει τη λεμονάδα του. Εντάξει. Πάμε πάνω να πεις το διαμέρισμα. Ένα λεπτό να πιάω και τα... Μανούλα μου, κυρία Πέπα, είναι να μην ακούσει λίρα ο Ρίκος, μόλις άκουσε λίρα ανοίξαν όλα και αργούνια του και τα παυτά του και τα... Έσπασε με γε μου, έσπασε με με τούτα τα ριάλια. Έσπασε με και εξάκρισε. Να σου πω, φύλαξε λεμονάδα. Έτσι να σου τη γυρίσω που Ακούς να μου είπα, φύλαξε λεμονάδα. Γιατί ρε δεν μπορεί να την κάνεις. Έναν κεράσω κάτω. Μα ο Σοκράτης, ρε. Ο Σοκράτης, ναι. Αποκλείεται. Ρε παπά, τώρα ήμουν κι καταλάβεις ήταν και πιάναν του τα έπιπλα. Το φόβερε το Σοκράτη, κάτι σκαφίστηκε. Λαλείς. Λαλό. Δηλαδή. Κάτι εσκαφίστηκε ρε για να κάνει ένα σταλιά να συναχτεί ρε. Πιάσ' τον τηλέφωνο. Δεν μπορώ να κάνω ρε. Ρε με απέλαρε ρε. Ρε να γιώ να σας παραγγέλνω ρε. Είναι πράγμα. Πιάνεις τηλέφωνο ανθρώπου πατισμένο ρε. Αφού είναι πάτησε Κι αν επάτησε, να μου πιάνε τον Άκη μου στο ουρανό σε γύρευκα και στη γη σε βρίσκω. Λάει στο Σοκράτη. Άι στο Σοκράτη δεν το φούμε το Σοκράτη, να τα κανονίσει ο Σοκράτης. Θα δούμε μαζί σου τη δέον γενέστε. Να μου να γίνει μαζί. Ρε Σοφρονάκη, καταλάβεις ότι η δουλειά της κάτω security επόλυνε πολλά και δεν προφτάνω. Ένα συναχτής κοντά να μου τα ανοίξεις. Ρε παπά, είπα στο, δεν μπορώ να βάλω συναγερμούς. Καλά, τι μπορεί να βάλεις Σοφρονάκη. Πολλά πράγματα, όχι συναγερμούς. Πες μου ένα. Άντε με να αρκέψω. Να αρκέψω Σοφρονάκη. Να αρκέψω διότι ψάσε έσω του μάπουρου πως είτε λίρες άκοπες και δεν κατάφερε να του φάει μια μπακύρα ρε. Έτσι να κάνει ψυχή μου ρε. Άις το Ρίκο τώρα ρε παπά. Έτσι θα φύγω το Ρίκο. Ρε παπά, ούτε του Ρίκου πάνε καλά οι δουλειές του. Δεν μπορεί να πατήσει και ο Τζίνος. Ρε μα κοιμάστε. Κοιμάστε ρε. Μπορεί να καταρρεύσει η Ελλάδα. Μπορεί να χάσει την οικονομία της όλη η Ευρωπαϊκή Ένωση. Μπορεί να πατήσει ο Πάπας και το Βατικανό, αλλά ο Ρίκος ο Μάπορος δεν θα πατήσει ρε. Έχει ρε άλλα κοσμένα ρε, μαύρα. Άτε ρε παπά, έχει μαύρα. Σοφρονάκη. Μα σου λέω εγώ έχει μαύρα Σοφρονάκη. Εγώ επικέρωσα τον φόρο Σοφρονάκη. Πότε επικέρωσε ο Ρίκος ο Μάπορος φόρο. Ρε παπά, ό,τι ριαλιά και να έχει, είναι το κίνητα που έκτισαν τις πολυκατοικίες. Ρε,
Να ανοίξεις την πέτσα του Νίκου του Μάπουρου, γεμάτη λίρες ρε, και σου κοιμάσαι. Κοιμούμε και κοιμούμε. Πρώτα ύστερα είναι εγώ που να πιω τα ριάλια. Να μπορεί να κάνεις σοφρονάκι. Αμάνα μου, μάνα μου, σοφρονάκι μου, έκαμε ευτυχισμένο που έκοψες τον κότσο. Αλλά ο τσαμέρες σοφρονάκι, πιάνεις τίποτε. Ποιος δεν πιάνει τα ριάλια. Ρε, ο Νίκος ο Μάπουρος έχει χωσμένα ριάλια που δεν ξέρει κανένας που τα έχει ρε. Ούτε η Πέπα ρε. Ο Νίκος ο Μάπουρος έχει χωσμένα ριάλια μες στους κούζους, μες στις φίζες σοφρονάκι. Παναγιά μου ρε, πάμε δουν τις υπέρβολες. Άκου, έχει ριάλια με τις φίζες, μπίτσι. Σοφρονάκι. Πάει στοιχημάν ότι ο Νίκος ο Μάπουρος έχει ριάλια χωσμένα στο χορκό. Στο πάνω μάνα το κοριό, στο πάνω μάνα το κοριό, στο πάνω μάνα το κοριό, στην εκκλησιά πιο πέρα μου έχει ραγίσει την καρδιά μια σειρά σιγατέρα. Μου έχει ραγίσει την καρδιά μια σειρά σιγατέρα. Να πας μανούλα να την βρεις, να πας μανούλα να την βρεις, να πας μανούλα να την βρεις, στο χωριό την πάρω, να την στήσω. Σταμάτα ρε μαμά, είναι ωραία. Πού το είδες τώρα αγάπη μου, πού το είδες τώρα. Είδα τα δρομάκια, τα σπιτάκια, τα σκαλάκια. Oh my god. Μα πέ μου, είχα το χωριάτικο των γονίδιών του εκόλλησε πάνω σου. Τόσα φρουφρού και αρώματα που σου βάζω. Τι γονίδιον είναι αυτό. Θεέ μου, τι θα κάνουμε εδώ, α. Έχει ψυχή του με φοβητσιάρικα. Σιγά να σκίζει κανένας δεινόσαυρος. Μεν το λέεις και αποφανίστηκε τώρα κανένας χωριάτικος δεινόσαυρος. Και πώς είναι ο χωριάτικος δεινόσαυρος δηλαδή. Δεν ξέρω πώς είναι και ούτε θέλω να δω. Τι θα κάνουμε εδώ μέσα, δεν έχει κανένα. Δεν έχει ψυχή του Θεού. Έχει παππούδες και γιαγιάδες. Τι θα τους κάνω τους παππούδες και τις γιαγιάδες. Έχει κανέναν κομμωτήριο να πάω, μια νυχού, έναν καφέ. Έχει καφέ. Τέλειωνε τράβα σπίτι και να γίνεις ένα χωριατόπεδο. Πάμε. Όχι, δεν θα πάω να δούμε κουνιά. Τι είναι τα κουνιά, παιδί μου. Τι χάζει. Ω χωριάτικο πνεύμα θάνατο. Άσε το παιδί μου. Σε παρακαλώ. Έναν τόχο. Τέλειωνε. Τράβα να πάμε σπίτι να μαζεύουμε και να πάμε πίσω στην πόλη. Και εκεί θα μείνουμε. Δεν ξέρω πού. Σε διαμέρισμα, σε χαμόσπιτο, σε τσαντήρι, σε αλτσαντήρι, σε γεφύρι, κάτω από το γεφύρι, πάντως να είναι μέσα στην πόλη. Δεν υπάρχει περίπτωση, μάμα. Εδώ είναι το χωριό μου, εδώ είναι η Δύση. Κούντα κίντε, κούντα δώθε. Το παιδί μου έγινε ένας κούντα κίντε. Δεν ξέρω τι λες, αλλά εγώ εδώ θα μείνω. Μαρικούλα, πώς θα μείνεις εδώ, εξήγα μου. Μάνα μου, εδώ δεν υπάρχουν άλλα παιδάκια, καταλαβαίνεις, δεν έχει σχολείο. Πού θα πηγαίνεις. Δεν θα πηγαίνω σχολείο και θα είμαι το πρώτο παιδί που επιστρέφει. Αν επιστρέψω κι εγώ, θα έρθουν κι άλλα παιδιά. Πού πάεις. Περίμενε, δεν μπορώ. Θα προμοντιστώ, Μαρία. Θα προμοντιστώ. Συνώσω την τούτο του γόνου να προμουτιστείς μες στο πιάτο. Δεν το στρώεις γε μου έτσι, να σου το φάει κανένας. Τι κρίση Πέπα. Είναι συναχτήρα ρωσά. Εσύ μεγάλη, θα σου πω. Και στη λεμονάδα του κάτσου παρατήρησα την υφραπού την έβαλες. Μα ποια λεμονάδα του κάτσου. Με μου να ρίξεις καμία λεμονάδα του κάτσου. Τη μέρα που προχτές που ήρθε ένα κοτσούς και ανταβέ για το σπίτι, είπα σου φύλαξε τη λεμονάδα την άδικο του κάτσου. Μα δεν τα τεστέλια. Γε μου έχει μια εβδομάδα που ήρθε ο άνθρωπος δαμέ. Χαλάει η λεμονάδα. Όχι, να φύγω. Να φύγω γιατί θα σου την ισχύσω, δεν την εκδίδω. Πέπα, έχει κρίση λαλό σου συνακτείτε. Δεν πετάσετε πράγματα. Χαιρετούμε τους καλύτερους συμπετέρους της νοτιοανατολικής πτέρυγας του ΝΑΤΟ. KSM.
Τα πράγμα ρε πουλί. Να μπορεί συμπέστερη, να μπορεί. Έγινε και τίποτε, έπαθε τίποτε και κίτσα τα μωρά. Όχι μητέρα, με έναν ισχύει μια χαρά. Έλα που ήρθετε σιλόβρωτηκαν. Μας θέλεις την πεθερά. Έχει κρίση, είναι ο καθένας έσω του, εντάξει. Πουλάκι μου, το έσω σου είναι έσω μου. Και το έσω μου είναι έσω σου. Με το έσω σου είναι έσω μου, με το έξω σου είναι έσω μου. Εν καιρό κρίση ο καθένας μηνίσκει έσω του. Τρώει το φαούι του, πίνει το νερό του, με να ενοχλήσει κανένα, με να τον ενοχλήσουν, εντάξει. Πουλάκι, είσαι σφιγμένος, χαλάρωσε. Εγώ θα μην ήρθα για καλό σκοπό. Κάτσετε κάτω. Δεν έχω χρόνο να χάνω συμπέθερα, έχω πολλές δουλειές να κάνω. Εσύ πεθερά, για καλό σκοπό μου ήρθα, κάτσετε κάτω λάρω σας. Εσύ είμαι η κυβέρνηση να δω και κανένα επίδομα, είμαι χαλασόπληκτος. Ρε πουλί. Έριξε, χαλάζει, επίαν τα κεράσια ούλα. Ο Πάος έλειωσε τις πατάτες, κουνουπίν κανέναν ουδένα. Ρε πουλί. Είμαι χαλασόπληκτος. Εφορόπληκτος που να γίνεις πουλάκι μου για να καταλάβεις. Έπιαν το Σοκράτινο φόρο. Παρέα μου! Ίνταρος να με σου λάρω έτσι πράγμα ρε μου. Ίνταρος έγινε το πράγμα. Ίνταρος έγινε πουλάκι, με φατσίσαν του την πόρτα. Μπήκαν μέσα πουλάκι μου και πιάνουν τα ούλα. Έπιπλα σπίτι εταιρείες, έπιαν ούλα πουλί. Συναστάσια, εχωρίσε το. Να μου σε κοφτεί αν τον εχώρισε μια σταδιά. Μου ευγένει, ρε πέπα, μου ευγένει. Να φύγουμε την κοπελούα με στους 4 δρόμους, να τη φέρουμε τα μέρα, να την φιλοξενήσουμε σιόλ. Κάμε τη δουλειά σου και η νύφη μου εμένα δεν θέλει φιλοξενία. Μια χαρά θα τα καταφέρει ο Σοκράτης μου. Μια χαρά πολίτσα. Τώρα που να τον τυλίξει ο φόρος που κάτω, να σου πω εγώ αν τα καταφέρει μια χαρά. Σταμάτα, Αντωνάκη, ξέρει τι κάνει ο Σοκράτης. Και έδωσε και του φόρου ο Σοκράτης. Αντί να βουρούν μερικούς που έδιουν μπακύρα. Δεν μου έδωσε εμένα. Ξέρεις πόσα το κατηφόρω εγώ. Πόσα το και ρε πουλάκι. Σιλιά! Ρε πουλάκι. Καταρχάς μη φωνάζεις. Διότι αν σ' ακούσει κανένας και πάει και καρφώχεσαι στο φόρο χάθηκες πουλάκι μου. Έσφυσες που την πλάση πουλάκι μου. Κάτσετε χαμέ να δούμε πώς θα ενώσουμε τις δυνάμεις μας. Πώς θα ενώσουμε τις εταιρείες μας να διαφύγουμε. Κάτσετε κάτω διότι πουλάκι μου γυρεύκουν γάρο ψωισμένο να του βγάλουν τα καλύτσια πουλί μου. Όχι πουλί μου γυρεύκουν γάρο ψωισμένο να του βγάλουν τα καλύτσια πουλάκι μου. Έλα αγάπη μου, έλα Αναστάζια μου, έλα να σε ανεβάσω και εσένα. Αναστάζια μου, μην κάνεις έτσι, σε παρακαλώ. Μωρό μου, χαλάρωσε αφού ήρθαμε που ήρθαμε, έλα τουλάχιστον να το διασκεδάσουμε. Θα το διασκεδάσουμε, Σοκράτη. Μα πόση διασκέδαση. Από την όρνηθα στη τσούρα και από τη τσούρα στο γάδαρο. Πόση διασκέδαση, Θεέ μου να αντέξει το πλάσμα, πόση. Μάμα, εν τέλεια, έλα. Χωριάτιος, του παππούς ο παππούς. Χωριάτιος, του παππούς ο πατέρας. Χωριάτιος και ο δικός σου παπάς. Ποιος μου το παραλάλησε μες στα χωριά τα ξένα. Να έχω την κόρη μου ουσχή και να μου λέει έλα, ανέβα μάμα μου γλυκιά, στο γάδαρο να ανέβα. Έλα Αναστάζια μου, άντε αγάπη μου, άντε έλα να σε ανεβάσω να πάμε, άντε. Over my dead body. Εξέχασες που σε έφκαλαν η φύμπα στο γάδαρο. Μη μου το θυμίζεις, Σοκράτη. Άντε ρε μωρό μου, έλα, άντε πάμε, έλα. Με έρχεσαι. Λοιπόν Μαριγούλα, φύγαμε, κράτε καλά με. Έλα. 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 Πάμε. Γεια. Πάμε, στο παλάτι πάμε. Κι αν το έργο δεν αρέσει, ξύλο που θα πέσει. Πάμε. Κάμε Θεέ μου ένα θαύμα. Να βρεθεί μια πόλη εδώ. 2 πολυκατοικίες. Μια καφετέρια. Έναν Ινστιτούτο αισθητικής. Δεν το αντέχω. Δεν το αντέχει ο οργανισμός μου. Ας βρεθεί
κάποιος, κάτι να με παρηγορήσει. Να μου πει έναν λόγο να με παρηγορήσει. Ένας τέρας! Σοκράτη! Ένας χωριάτικος δεινόσαυρος! Πουλάκι μου, το Jurassic Park είδες το? Το πράγμα. Τι είναι την ταινία ρε που ήταν ένας επιστήμονας και πήγε σε ένα νησί να κάνει κάμπινγκ και πήρε να φκά των δεινοσαύρων και ξυπούλιασαν τα και μεγαλώσαν τα δεινοσαυρούθια και κάμαν το... Μα να μου λαλήσει. Ήταν κάτι δεινοσαυρούθια έτσι ξυπούλια και μεγαλώνα γλύωρα ρε πουλί και απίουσαν. Αντωνάκη, τι λέλεις τώρα? Και πιάναν το ρε πουλάκι, εφάν το, έτσι κοκκαλίσαν το ρε πουλί. Αλεύριντα έκαναν τα κοκκαλά του ρε πουλί. Έτσι να σε κάνει και εσέναν ο φόρος πουλάκι μου. Να κάνει γλώσσα σου, έφας με. Εγώ σε έφαγα πουλί μου, ο φόρος είναι να σε φάει. Έπα μου πέτου, έπα μου πέτου. Ως γεγονός τώρα συμπεθερές που τώρα που ήρθες που μάσες ο φόρος, και ο φόρος, και ο φόρος. Συμπεθέρα. Του φρονί μου τα παιδιά πριν πεινάσουν μαγειρεύουν. Κατά ολόνι να μου μαγειρέψε ρε. Δεν μαγειρέψαμε τίποτα. Αν μαγειρέψετε εσείς να πάμε πάνω να φάμε. Πολύ ευχαρίστως πουλί μου, αλλά ξέρεις. Η πολίτσα τώρα τελευταία με τις δίαιτες της, έτσι βάλει μαγειρίσαν πάνω. Το ίδιο και με είδες με πάπου σου λάλλουν. Ότι εσύ πολύ κόσμο μου κάνει δίαιτα και λες,ήλανες μου, όχι. Άντε ρε παπα και τώρα με τα φαγιά. Ας πούμε του πεθερού μου τον λόγο που ήρθαμε εδώ. Μιλήσε και κοτσούθκες. Σε παρακαλώ, δεν θα μου ξαναβρεις το μωρό μου κοτσούθια. Μα δέτε τι κελούδα όμορφη, ξαναείδετε πιο όμορφο πόδι, πέτε μου. Πιο όμορφο παιδί δεν ξαναείδετε. Κύριε Λέισον σήμερα. Όχι συμπεθερά. Να μην μου ξαναπεί το μωρό μου κοτσούθια, διότι στο σαν καιρό που έκοψε τον κότσο. Αγγέλε μου, όμορφε μου. Μαμά, σε παρακαλώ. Γιώδη μου. Λοιπόν, πατέρα, επιτρέπεις μου να λύσω τη σκέψη μας στο πεθερό μου. Παρακαλώ σου φρονάκι μου, ανάλυση τη σκέψη σου. Λοιπόν, πατέρα, ως γεγονός λόγω της κρίσης, το Υπουργείο Οικονομικών έδωσε εντολή στο φόρο εισοδήματος να βγουν έξω και να κόφουν κελέρες. Και επειδή εσύ έχεις πολλά γραμμένα πάνω σου, και αν μου και πιάσε, και επειδή δεν έκαμες ποτέ σου δήλωση στο φόρο, Ποιος σου είπε ότι δεν έκανα ποτέ μου δήλωση στο φόρο? έχουμε γνωστούς στο φόρο και ρωτήσαμε. Ναι που κάμετε ρε! Ηρέμησε πουλάκι. Μα δεν είναι να ρεμίσω. Επείτε στο φόρο και μιλήσετε για μένα. Κύριε πουλάκι μου, ηρέμησε ρε πουλάκι μου. Ήρθε ένας γνωστός του φόρου και είπε μου, ξέρεις, πολλά φιλικά. Αντωνάκη ρέμι μου, ο συμπέθερος σωμάπουρος δεν έχει φάκελο στο φόρο. Ποιος είναι τούτος σιώ? Ένα λεπτό ρε πουλί, δεν έχει σημασία ποιος είναι τούτος. Λάλο το ένα λεπτό ρε φίλε. Ο συμπέθερος μου ο μάπουρος είναι νομοταγής πολίτης είπαν. Νομοταγής πολίτης. Έχει εταιρεία και επικαιρώνει τον φόρο του κανονικά και με τον νόμο είπαν. Τώρα μάλιστα. Έλα. Προσωπικό. Προσωπικό φάκελο ρε λαλημένες. Λάω του πάει σε καλά. Δεν έχει προσωπικό φάκελο. Ο συμπέθερος μου ο μάπουρο λαλό του είναι νομοταγής πολίτης. Ποιος είναι τούτος σιώ? Ήταν σημασία αν έχει ρε πουλί, ένας κυβερνητικός παράγοντα. Δύο λεπτά. Τώρα αστιεύκεις και βάλεις τον πάνω στην κελέ μου τώρα και βοηθάζεις τον να τον έχω εγώ πάνω στην κελέ μου. Συμπέθερα μου, για όνομα του Θεού. Σοφρονάκη, συνέχισε ρε Σοφρονάκη, ανάλυση της σκέψης σου. Όπως σε λέμε, πατέρα, ο μόνος τρόπος για να γλιτώσεις είναι να γράψεις ότι έχεις πάνω μου. Να πού θωρείς, ρε πούλη. Αν τα γράψεις πας στην κεκίτσα Φερρυπή, να έρθουν να την τσακάρουν. Ναι.
Και με περάσει που το νου σας ότι θέλουμε εμείς να σας φάμε την περιουσία σας. Διότι εμείς, μάνα μου, δεν έχουμε ανάγκη που περιουσία. Όχι, μάνα μου, δεν έχετε εσείς ανάγκη, βέβαια δεν έχετε. Αλλά άμα τα αρπάξετε... Μίλα ρε εσύ, να που έμεινες ρε. Να που έμεινες και εγώ όπως ες. Λοιπόν, άκουσα την ανάλυση της σκέψης σου, εμπρέ. Και θέλω κι εγώ να αναλύσω τη σκέψη μου, η οποία δεν είναι πολύπλοκη. Είναι απλή. KSM και έξω της πόρτας. Είναι τα πράμα ρε πουλί. Κούσπος το μητσερό κάτω μου. Τούτο που λένε το πουλί. Κούσπος το μητσερό και έξω της πόρτας. Εντάξει πουλάκι. Φεύγουμε πουλάκι. Δεν έχει πρόβλημα. Όμως άμα έρθει ο φόρος να σε πιάει ρε πουλί. Να γυρεύκεις το μητσερό πουλάκι μου και θα βρίσκεις την πόρτα να βγεις έξω ρε πουλί. Καλύτερα να τα φάει ο φόρος, πάντα παραδείγμα. Να τα φάει ο φόρος! Να τα φάει έξω! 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 Ρε αγάπη μου, επέλανε στα αυτιά μου. Σε παρακαλώ. Με κάνουν τα προβλήματα μου, γιατί με καταλαβαίνεις. Εσύ δεν με καταλαβαίνεις. Δεν μπορώ εδώ. Γιατί βρε μωρό μου, κοίταξε. Κοίταξε τι όμορφα που είναι, κοίταξε τι ωραία που είναι. Ναι, είναι ωραία, χωριάτικα, δεν λέω. Αλλά εγώ δεν μπορώ. Είμαι παιδί της πόλης, έμαθα στην πόλη. Σε κρίμα ρε Αναστασία, λυπούμαι πραγματικά. Κοίταξε, κοίταξε το μωρό μας τι ευτυχισμένο που είναι πάνω στη κεραζιά. Μαριγούλα, κατέβα γρήγορα κάτω. Δεν κατεβαίνω, δεν κατεβαίνω. Κατέβα γρήγορα κάτω γιατί θα σχίσεις την κεφαλή σου και είναι πολύ χωριάτικο να έχεις σχισμένη κεφαλή. Αγάπη μου, έλα, άφησε το μωρό. Άφησε το μωρό. Έχει πολλά μωρά που έχουν την ευκαιρία να είναι πάνω στην κεραζιά για να κόβουν κεράζι. Γιατί να είναι πάνω στην κερασιά για να κόβει το κεράσι, αφού μπορώ να της το φέρω εγώ από το σούπερ μάρκετ πλημμένων καθαρών έτοιμων να μες στο πιάτο να το φάει. Διότι μάθαμε τους τα έτοιμα, βρε Αναστάζια, γι' αυτό. Πρέπει να βγουν τα μωρά έξω στη φύση, να δουν την όρνηθα, να δουν τον πετεινόν, να μάθουν να ξεχωρίζουν τη τσούρα που τον δεινόσαυρο, Αναστάζια. Η μύτη της είχε κάτι που δεινόσαυρο, παραδέχτου. Όχι, που τυρανόσαυρο που είχε. Τέλος πάντων. Λοιπόν, άκου να δεις. Μωρό μου, πρέπει να τον πάρεις απόφαση. Πρέπει να μείνετε εδώ με την Μαριγούλα, διότι, κοίταξε αγαπητοί μου, μετά πόσα συνέβησαν, μετά τα σπρέτς, μετά την κατρακύλα, όλων των... ό,τι είχα και δεν είχα, μετά που τα έχασα όλα, πρέπει να πάω στο εξωτερικό. Σοκράτη μου! Μη μου μιλάς για εξωτερικό! Αγάπη μου, γλυκιά μου, σου πληγώνω την καρδιά σου, το ξέρω. Αλλά πρέπει να πάω στο Ντουμπάι. Όχι, να έρθω κι εγώ. Ωραία, μωρό, μα γίνεται να πάρουμε το μωρό στο Ντουμπάι. Σε παρακαλώ, Σοκράτη. Μου πάγει το Ντουμπάι. Ωραία, μωρό μου. Σε παρακαλώ. Μου πάγει το Ντουμπάι. Και η άλλο να σου πάγει. Πολύ σου πάγει. Τώρα με τι ανθρώπους σε πία και έμπλεξα, να μου κολλάει αυτοκόλλητα πάνω στην πόρτα σου. Παναμονή κόρη μου που θέλει το τόπο σε εγώ, να ρωτήσαμε τον πάρει στον κοτσούκια, όχι θέλω τον. Ορίστε, θόρυ. Ως και πας το ασασέρ έβαλε ρε κουμπάρε, Κορέδιο! Είσαι αλλεργιά. Ποια είσαι εσύ? Εσύ ποιος είσαι? Ρίκος Μάπορος, ιδιοκτήτης πολυκατοικίας. Εσύ? Μη ιδιοκτήτρια του φόρου. Του φόρου του πέμπτου. Του πέμπτου ήταν. Α, καλά. Σε ιδιοκτήτης, δεν ήξερες ότι στον πέμπτο νοικιάζεις διαμέρισμα του φόρου. Α, μάλιστα, και του φόρου.
Εσύ κι άλλο. Εσύ είναι μου κάνεις εμένα πούμε. Δεν κατάλαβα ρε Ραμολή. Τι μου δες. Ραμολή. Πρόσεξε πολλά, κάνε και σε σύψω, είχαμε ξένα να σου κάνω εσένα. Τι μπορείς εσύ να μου κάνεις εμένα. Θέλει να σου πω. Πέ μου ρε παππού, την τελευταία φορά που πήγες με γενέκα πρώτα πριν τις φασάριες. Ραμολιμέντο. Άνοιξε. Άντε γεια. Άνοιξε μαϊμούνα, άνοιξε να σου δείξω. Μάνα μου, τι μαϊμούνα, τι καψικορώνα, τι τραγκάσα, τι και μου έκανε. Τώρα, Παναγία μου, Μάνα μου, Μάνα μου, θα πάω πάνω και θα τον πετάξω κάτω σε τον φόρο. Να μου βγάλα τα μέσα τα την κάθε, άντε να με πω, την κάθε άσχημη τα μέσα τα. Το λοιπόν ρε πάπα, αφού δεν μου βγάζεις πιεστή, κι ας μου κινητό. Γιώργο, φύγε λέγε μου, εντάξει. Κάτι ρε παπά, όλοι οι φίλοι μου έχουν κινητό, αυτός που μένα. Μπράβο, έλα να κάτσε, μπράβο Γιώργο μου, μπράβο. Δεν ήταν μπράβο. Διότι εσύ Γιώργο μου δεν είσαι όπως τους άλλους ρε. Παπά, με με περιπέσω. Δεν σε περιπέσω ρε. Ρε Γιώργο, άκουσα στην τηλεόραση ότι οι μητσοί θέλουν κινητό για να προβάλλουν την προσωπικότητα τους ρε. Κατάλαβες, γι' αυτό τους τα αγοράζουν μιλάμε. Εσύ δεν τα χρειάζεσαι Γιώργο μου, εσύ είσαι ο γιος του Ρίκου του Μάπουρου. Παπά, με με εξουρίζεις. Άντε πάλι, ρε Γιώργο, δεν σε εξουρίζω. Θα σου πω, μείνε τα μένα πεταχτώ πάνω, να πετάξω και το φορό κάτω και έρχομαι. Παπά, θέλω κινητό. Περνάνε τα κοπελούθια σήμερα. Περνάνε τα κοπελούθια, αφού σγουράζουν τους βίρε αβέρτα. Ο μόνος που είναι εσύ τούτος, θέλει και τούτος. Άις το να θέλει όμως σίγουρα. Και εγώ άτι που με, εσύ θα του συγγνώμη μια βακκίνη να πάω στο Παναήρι και εδώ και μου την μουστουνιά και πήρα 17 σκαλιά κουρτουπελιστός. Παπά, δεν μου αγοράσεις κινητό. Γιώργο μου, δεν θέλεις κινητό, Γιώργο μου, κατάλαβε το δεν θέλεις. Γιατί εγώ καταλάβω ρε παπά, είμαι και εγώ παιδί στα όλα τα άλλα. Ακριβώς επειδή δεν είσαι όπως τους άλλους, γε μου. Εσύ είσαι ο γιος του Ρίκου του Μάπουρου. Για αυτόν που έχω. Ρε Γιώργο, κατάλαβε ότι το κινητό πήραν στα κύτταρα των κεφάλων. Τα κύτταρα των κεφάλων μου που σκέφτεσαι, ξάνε την πούγκα σου. Και την πούγκα μου ρε, διότι η πούγκα μου Γιώργο μου είναι και πούγκα δική σου. Ρε Γιώργο, να σου τα φύγω ούλα εσένα. Έτσι να φύγω τις κύτταρα, τα πάει ο κάτω σου αρκό κάτω. Εάν είναι δικά μου, πια 150 ευρώ και χωρίς μου κινητό. Γιώργο, να τα σφάεις, ακούεις, άντε πέρασε μέσα, άντε να δω. Γεια σας. Γεια. Γιώργο μου πιένε μέσα θέση μάμα σου. Πάω από πότε δεν μου αρέσει μου θέλω. Να πάω ρε, να πάω να σου το χωράσω, πιένε μέσα. Πότε. Τώρα να δω να μου θέλει η κυρία ρε, πιένε ρε μέσα ρε. Οκ. Συγγνώμη ο μικρός, Εμένα με συγχωρείτε. Είδα κάτω ότι πολλούνται ή ενοικιάζονται διαμερίσματα. Μήπως ξέρετε ποιος είναι ο διοκτητής. Ρίκος Μάπουρος, μάνα μου. Εγώ είμαι ο διοκτήτης. Με ποιαν έχω την τιμή να μιλώ. Ανδριάννα. Χαίρομαι πάρα πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ. Πέραστε μέσα. Μέσα, πού μέσα. Στο ασασέρ, μάνα μου, για να δούμε τα διαμερίσματα που θέλετε να νοικιάσετε ή να αγοράσετε. Πέραστε. Παπά, περιμένω η Δεμή. Εντάξει, Γιώργο, εντάξει. Παντρεμένη όχι ελεύθερη. Ελεύθερη, γιατί. Για να δω ποιο διαμερίσμα σας κάνει. Έχουμε των 2, των 3, των 4 υπνοδωμάτιοι. Έχουμε και ρετυρέ. Εντάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Πάντως αν μείνετε να μένει να περάσουν πολλά ωραία. Λοιπόν, ακούτε τις εντυπώσεις. Πράγματι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Ωραία. Είναι. Θέλετε να το ξαναδείτε. Όχι, μου άρεσε πάρα πολύ. Πώς το πουλάτε. Πώς θα το πουλώ, εξαρτάται ποιος θα το αγοράσει. Εγώ θα το αγοράσω. Εσύ, τότε τα κόμμενη δική τιμή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ξέρετε, κοιτάξτε, έχουμε και άλλες πολυκατοικίες, έτσι μόνο τούτη. Διάφορα διαμερίσματα. Έχουμε ρετυρέ με κήπους, η τεράτσα, διάφορα. Αλλά
Εγώ θα προτιμούσα να μείνετε εδώ, ξέρετε. Είσαστε όμορφη κοπέλα και πολύ ευγενική. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πέστε μου πρώτα την τιμή του και θα δούμε αν θα γίνουμε γείτονες. Κοίταξε να δεις, μάνα μου. Εξαρτάται, σου είπα, ποιος θα το αγοράσει και πόσα μαύρα θα μου δώσει. Μαύρα? Τι μαύρα? Κοίταξε να σου εξηγήσω, μάνα μου. Ας πούμε ότι δηλώνω το διαμέρισμα 200.000 ευρώ στο κτηματολόγιο. Εγώ πρέπει να πληρώσω πάνω στις 200.000, κατάλαβες. Ενώ αν μου δώσεις 130 και τις άλλες 50 μαύρα, θα γλιτώσεις και εσύ 20, θα γλιτώσω και εγώ. Και θα είμαστε happy. Θα γίνουμε και γείτονες και θα είμαστε very, very happy. Very, very happy. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Πέστε μου την τιμή του. Αφού σας είπα, μάνα μου. Τούτη που μου είπατε προηγουμένως, 180.000. Ναι, μάλιστα. Μάλιστα, πολύ ωραία. Πέστε μου το όνομα σας. Μάπουρος. Κάπα λάβδα μη Μάπουρος. Μάλιστα. Αριθμός ταυτότητας 888-020. Μάλιστα. Αριθμός κοινωνικών ασφαλίσεων 32-22-10. Ναι, μα πού το ξέρετε εσείς? Που τη δουλειά. Με τα δουλειά κάνετε. Τμήμα εσωτερικών προσόδων. Από τούτο δηλαδή. Φόρος εισοδήματος, κύριε Μάπουρε. Φόρος εισοδήματος. Πάμε, στο πλάτη πάμε. Κι άλλο έργο δεν αρέσει. Έρθει που θα παίζει. Σαπόλα μου τη... Να που γίνηκε, κυρία Πέπα, να πείτε που γίνηκε. Κι άστε τώρα που να ρωτήσετε να που γίνηκε. Όμα, λούλα, εγώ του λέω. Άντε ρε μάνα μου, η γκρίμα μπορεί να ριάλια που διαπάνω σου η δημοκρατία. Έλα, όρτε μάκι μου. Κι το μάνα μου εσύ. Άμα, λούλα, κυρία Πέπα. Αγάπη μου, γλυκιά μου. Σου πληγώνω την καρδιά σου, το ξέρω. Αλλά πρέπει να πάω στο Τουπάι. Όχι, να έρθω κι εγώ. Ήταν πολλά καλά. Ήταν που γελάσες ρε Και τώρα. έφερνα σου το γάμι. Εσύ φταίς για όλα εσύ. Ο φόρος φταίει, άθια. Ο φόρος. Η Αναστάζια μου, δεν θέλω να ξέρεις που σου πιάσαν τα έπιπλα, τους καναπέδες, τους καθαπές δεν έμεινε τίποτε. Δεν θέλω να ξέρεις πως σε λίγο πρέπει να φύγω να πάω γύρισμα. Δεν θέλω να ξέρεις πως έσπασαν τα νεύρα μας, ούλοδαμε. Πάμε να πούμε το μυαλό. Το φόρος φταίει, άθια. Το φόρος. Κυρία Αναστάζια μου, δεν θέλω να ξέρεις πως σου πιάσαν τα έπιπλα, τα βιβλούδια, τον καθρέφτη, τα βιβλία, δεν έμεινε τίποτα. Δεν δείγμανε πως το πάμε. Δεν ξέρεις ότι έπιασε ο Ότι μας πάστηκε το κάμεραμαν. δύσκολο επάγγελμα. Ένα χειροκρότημα στο Καραλάμπι.